είναι προπαθανάς. Καλά δεν βλέπεις ρε Μπαρμπαστέρικο, κουτσαμάν ωραία πορτοκαλιάρι και τα δέντρα, ένα πορτοκάλι μ' αφήσανε ρε. Τσαλίτες. Αλίτης ξαλίτης, εγώ ένα πράγμα έχω να σου πω. Σήμερα το βράδυ θα μείνω εδώ καραούλ, πάρω και την καραμπίνα. Ένα ρε, έναν αλίτη να πιάσω ρε. 1000 κουμάτια να τον κάνω. 1000. Άρε τώρα που σε έπιασα απ' τα τέτοια ρε Ζαγάρ, τώρα ρε θα τα πεις όλα ρε. Λέγει ρε ποιος εσύ που μου καταστρέφεις του ποιος λέγει. Μούκι μου πες το όνομα τι είπα ακριβώς. Ξανά Μούκι μου όταν τα κλείβεις τα καλά πες μου το όνομα ρε, πες μου γρήγορα το όνομα. Ο Γιάννης. Μιλήσαμε σιγά σιγά, ο Γιάννης, ποιος Γιάννης ρε. Ο Μουκός. Αμά.